Ο γνωστός Γάλλος ακτιβιστής και συγγραφέας Χαβιέ Ρενού ήταν ο επίσημος προσκεκλημένος του συλλόγου «Ο τόπος της ζωής μας» στην Καβάλα, όπου και θα παραμείνει για 3 ημέρες. Συνοδευόμενος από τον υποψήφιο δήμαρχο Καβάλας, Μάκη Παπαδόπουλο, παραχώρησε σήμερα μια ενδιαφέρουσα συνέντευξη τύπου, μιλώντας για την κοινωνική αδικία, την άνευ βίας δράση των ακτιβιστών, την Ελλάδα της κρίσης, την εξόρυξη χρυσού στη Χαλκιδική και τις μικρές νίκες που πρέπει να σημειώνουν οι πολίτες στον τόπο τους προκειμένου να αλλάξουν το ρου της χώρας τους. Ξαβιέ Ρενού είναι ένας παγκοσμίως φήμης ακτιβιστής. Τον καλησορίζουμε στην πόλη μας, στο Δήμο Καβάλας. Εκπροσωπεί ένα κίνημα εθελοντών που πραγματικά αυτοί οι άνθρωποι προσπαθούν να διαμαρτυρηθούν, όχι να παραπονιούνται, ούτε να γκρινιάζουν, αλλά πραγματικά να διαμαρτύρονται για το δίκαιο της κοινωνίας και των ανθρώπων. Σήμερα το απόγευμα, θέλω να σας ενημερώσω, έχουμε και μια οργάνωση σε στρογγυλό τραπέζι εδώ με όλους τους εκπροσώπους του Δήμου μας και τους συλλόγους, και αύριο στις 7.30 ώρα στον Γαλαξία θα γίνει η ομιλία του κυρίου Ξαβιέ με θέμα «Ακτιβισμός, τρόποι δράσης ενάντια στην κρίση». Je suis très content d'être ici à l'invitation de Autopostis de OESMAS. Είμαι πολύ χαρούμενος που είμαι σήμερα εδώ, ύστερα από την πρόσκληση του Συλλόγου «Ο τόπος της ζωής μας». Parce que la Grèce et le peuple grec sont dans une situation extrêmement critique. Διότι η Ελλάδα και ο ελληνικός λαός βρίσκονται σε μια πολύ κρίσιμη θέση. Qu'une politique injuste et très brutale est imposée à la population grecque. Γιατί έχουμε επιβάλει στους Έλληνες μια βίαιη και άδικη πολιτική. Le caractéristique principal de notre époque, c'est la peur. Λόγω του φόβου, ο οποίος έχει κυριεύσει όλα τα κοινωνικά στρώματα, έχει εξασθενήσει η αντίσταση για την οποία μιλάει. Ο φόβος για να χαθούν οι δουλειές των ανθρώπων, la peur de perdre son emploi, la peur d'être licencié, la peur d'aller en prison, d'être condamné. Que peut-on faire pour dépasser la peur? Vous avez tout à fait raison. Έχετε απολύτως δίκιο. La peur et j'ajouterai la division entre nous. Ο φόβος, και μάλιστα θα προσθέσω και η διαίρεση. Avec, par exemple, l'alimentation du racisme par un certain nombre d'élites européennes. Για παράδειγμα, η ενίσχυση του ρατσισμού από κάποιους φορείς. Ici, on va dire que c'est la faute aux migrants. Στην Ελλάδα μπορεί να λέμε, παράδειγμα, μας φταίνουν οι μετανάστες. Et en France, on va dire que c'est la faute aux Grecs. Στη Γαλλία λέμε, μας φταίνουν οι Έλληνες. Et en Suisse, récemment, on vient de dire que c'est la faute aux Français. Και στην Ελβετία έχουν ήδη αρχίσει να λένε ότι φταίνουν οι Γάλλοι. Cette logique de la division et de la peur, αυτή η λογική λοιπόν του φόβου και της διαίρεσης, nous pouvons la contrer, je pense, de deux façons. μπορούμε να την σταματήσουμε με 2 τρόπους. Quand on résiste, quand on décide de résister à une injustice, όταν αποφασίζουμε να αντισταθούμε σε μια αδικία, avec le petit groupe de ceux qui n'ont pas peur, με μια μικρή ομάδα από ανθρώπους που οι ίδιοι δεν φοβούνται, si l'on se fixe des objectifs qui ne sont pas trop ambitieux d'abord, ξεκινώντας και βάζοντας στόχους που στην αρχή δεν είναι ιδιαίτερα φιλόδοξοι, et typiquement l'échelle d'une ville permet des objectifs qui sont atteignables, qui sont réalistes. Και στην κλίμακα μιας πόλης μπορούμε να βάλουμε στόχους πολύ ρεαλιστικούς. On peut dépasser les divisions et la peur. Μπορούμε να ξεπεράσουμε λοιπόν την διαίρεση, το να είμαστε διαιρεμένοι, και το φόβο. Et surtout quand on gagne, bien sûr. Και κυρίως όταν κερδίζουμε.